Στην κυβέρνηση υπάρχουν πάρα πολλές διαφωνίες. Παραιτήσει. Δηλαδή δεν διαφωνείς για τα μάτια του κόσμου, δεν γαβγίζεις απλά και μόνο για να γαβγίσεις. Έτσι. Αλλά από την άλλη πλευρά, παρακαλώ πολύ, το 2016 θα ήθελα να μου δώσετε. Έχουμε κάνει και ένα βίντεο για το τι λέει ο κόσμος σε σχέση με αυτό το θέμα. Δηλαδή, θα λαμβάνουν υπόψη τους ή εντός της Βουλής αυτά τα οποία λένε οι αγανακτισμένοι εκτός της Βουλής. Θα το δούμε, σας παρακαλώ πολύ. Αφού σας κάνω ένα ακόμα ερώτημα σε σχέση με την εξώδικο διαμαρτυρία σας. Καλείτε τον πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας να κάνει αυτό που λέμε εμείς το αυτονόητο. Ακριβώς. Να απέχει όλων να μην υπογράφει όλες αυτές τις παρανομίες. Ακριβώς. Και τον εισαγγελέα του Αριουπάγου να διατάξει αρμοδίως την διερεύνηση εάν με την ανωτέρω περιγραφή σας συμπεριφορά των βουλευτών έχουν διαπράξει αξιόπινες πράξεις αντίον του ελληνικού λαού. Ακριβώς. Τα αυτονόητα ζητάμε, κύριε Κούρα. Να θυμίσω βέβαια, κύριε Μέλο, ότι ο πρώτος Έλλην, ο οποίος την επόμενη μέρα κιόλας που υπεγράφει αντισυνταγματικά αυτό το μνημόνιο, ο γιατρός, ο κύριος Αντωνίου από τη Χαλκίδα, έχει κάνει τη σχετική νομική παράσταση. Ακριβώς. Και δεν έχει προχωρήσει από έτσι. Έχει καταθέσει μήνυση. Βέβαια, ο εισαγγελέας, όπως ήταν υποχρεωμένος, διέταξε προκαταρκτική για να διαπιστώσει τι συμβαίνει. Αλλά από εκεί και πέρα όμως είναι στην ευχέρεια του εισαγγελέα να βάσει της ποινικής δικονομίας να προχωρήσει την διαδικασία λίγο γρηγορότερα για να καταλήξουμε κάπου. Το να πάρουμε μία μήνυση, να διατάξουμε μία προκαταρκτική για να δούμε αν θα μπει η υπόθεση στο αρχείο ή όχι και να τη βάλουμε σε ένα σιρτάρι δεν είναι ότι καλύτερο. Επίσης θα ήθελα λίγο να αναφερθώ στο αυτό που είπατε ότι όποιος διαφωνεί παραιτείται. Εδώ νομίζω ότι η παραίτηση ίσως είναι και μία φυγομαχία. Διότι όταν παραιτηθεί ο βουλευτής που διαφωνεί, θα έρθει ουσιαστικά αποποιείται των ευθυνών του και της λαϊκής εντολής. Διότι θα έρθει από πίσω ο αντικαταστάτης του βουλευτής, που πιθανόν να είναι πιο φιλαποσκήμενος στην κυβερνητική γραμμή και να ψηφίσει το νομοσχέδιο ή το μνημόνιο. Εδώ θα πρέπει να κατανοήσουμε ότι με αυτή τη διαδικασία των εξοδίκων, αφού δεν καταλαβαίνουν αλλιώς οι πολιτικοί μας, οι κυβερνώντες και οι βουλευτές, ότι δεν έχουν πια τη λαϊκή εντολή, και αυτό είναι πραγματικά δεσμευτικό σε αυτό το κομμάτι, τους λέμε ουσιαστικά ότι κοιτάξτε, με τις υπογραφές μας, επώνυμα σας λέμε ότι δεν έχετε την εντολή να πάτε και να ψηφίσετε οποιοδήποτε μνημόνιο ή μνημονιακό μέτρο μας. Άρα λοιπόν, από αυτή την πλευρά δεν είναι μόνο ηθικά δεσμευμένοι, αλλά θεωρούμε ότι είναι και νομικά. Διότι ναι, μπορεί να ακολουθήσουν μετά και αγωγές και μηνύσεις, διότι γνώριζαν την αντίθεση του λαού, θηρητή αντίθεση του λαού. Θα ήθελα να δούμε το ρεπορτάζ το οποίο έγινε από την πλευρά μας, ρωτώντας τους πολίτες. Τι λέτε εσείς, θα ακούσουν επιτέλους οι μνημονιακοί βουλευτές, οι βουλευτές που είναι μέσα στη Βουλή και που μας έχουν σακατέψει τη ζωή μας, αυτά τα οποία λένε οι αγανακτισμένοι έξω ακριβώς από την πόρτα τους, έξω από τη Βουλή, αλλά και σε όλες τις πλατείες της Ελλάδας?